Είναι 8 και 4. Δεν έχει ρεύμα. Έπεσε, δεν ξέρω τι έγινε. Δεν έχω μπαταρία στο κινητό μου. Δεν μπορώ να κάτσω στο PC, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Δεν έχω και ιδέα για βίντεο. Ο Ματζίδης πίσω εκεί πέρα κοιμάται, όπως βλέπετε. Δεν ξέρω τι σκάτα να κάνω. Λες να πάρω τον Άρβα, να τον ρωτήσω να μου πει καμιά ιδέα. Δεν γαμιέται. Με όση μπαταρία έχω θα τον πάρω. Εντάξει. Ναι. Ναι, Άρβα. Ναι. Ναι, γεια σας. Εμπρός. Γεια σας, ο Μάνος είμαι. Ο Μάνος από τη Θεσσαλονίκη. Ναι, ο Άρβα είναι εκεί. Γιώργο. Ναι. Ο Μάνος είναι από τη Θεσσαλονίκη. Δεν μπορώ τώρα να κατουράω. Μάνο. Ναι. Δεν μπορεί τώρα, κατουράει. Α, εντάξει, καλώς. Θα σε πάρει μετά. Εντάξει. Γεια σας. Γεια. Γεια σας. Ποιος ήταν, γιαγιά? Δεν άκουσες ψεφώναζα. Ποιος? Μάνος από τη Θεσσαλονίκη. Ο Μάνος. Ο Μάνος. Τι ήθελε? Σε ζήταγε εσένα, τον Γιώργο. Τι ήθελε αυτός? Ξέρω εγώ. Κάνα βίντεο. Πώς μου φάνηκε αυτός? Σαν λάχανα τολμάς μου φάνηκε. Όχι και λάχανα τον Και με την ώρα που κατούραγες δεν άκουσες που φώναζα αυτός που είδε ποιος είναι αυτό. Κάτσε να τον δείξω στο ίντερνετ, λοιπόν. Θα μου το δείξεις. Κάτσε να τον δείξω εδώ να δεις ποιος είναι. Σαν κλαμάρας, δεν είναι αστείος. Πρέπει κάτι να κάνω. Η πρώτη ιδέα που μου έρθει στο κεφάλι. Η πρώτη ιδέα. Θα βάλω φωτιά στο στόμα μου. Γεια σας! Τι κάνετε, πώς είστε? Στα αρχίδια μου! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο Manos Experiment. Απατζίδι, μία θα κοιμάσαι, μία θα άρχισα να σκαμάς στο βίντεο. Τι θα γίνει τώρα, ρε φιλαράκι? Μαλάκα, θα βάλω φωτιά στο στόμα μου και δεν το σέβεσαι. Καταρχήν γνωρίζω ότι ακούγεται πάρα πολύ αντίλαλος. Οπότε έχω να πω κάτι σε αυτόν. Άντε γαμίσου αντίλαλε! Άντε γαμίσου εσύ ρε μαλάκα! Τώρα πραγματικά αν με ακούτε δεν ξέρω, εδώ εγώ τον εαυτό μου δεν ακούω. Τώρα είναι λίγο δύσκολο. Αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο γιατί αυτά εδώ πέρα δεν γίνεται να τα κάνουμε στο σπίτι μου. Θα βάλω φωτιά σε όλο το σπιτάκι μου. Σήμερα λοιπόν τι θα κάνουμε? Θυμάστε στο προηγούμενο επεισόδιο έβαλα φωτιά στο χέρι μου. Ναι, αν δεν το έχετε δει, πάτε να το δείτε σας παρακαλώ. Αλήθεια δεν έχετε δει κάτι χειρότερο. Το θέμα είναι όμως ότι σκεφτόμουν πώς θα το ξεπεράσω, πώς θα το πάω ένα βήμα μπροστά αυτό το πράγμα. Και σκεφτόμουν, έβαλα φωτιά στο ίδιο μου το χέρι. Πώς θα το ξεπεράσω αυτό, πώς θα κάνω κάτι πιο επικίνδυνο? Ψάχτηκα και βρήκα ότι θα βάλουμε φωτιά στο στόμα. Οπότε θέλω να σας πω από τώρα, αυτό είναι πολύ σοβαρά πράγματα και δεν πρέπει να τα κάνετε στο σπίτι σας. Ξέρω ότι οι περισσότεροι που με βλέπετε είστε σε μικρή ηλικία και επειδή δεν καταλαβαίνετε εύκολα, δεν είναι κάτι που πρέπει να το κάνετε. Επειδή το κάνω εγώ δεν σημαίνει κάτι αυτό. Επιπλέον, δεν ξέρω καν τι θα γίνει. Μπορεί σε 10 λεπτά από τώρα να τρέχω στο νοσοκομείο και να μην μπορώ να σβήσω το στόμα μου. Οπότε καταλαβαίνετε ότι θα κάνω μια μαλακία. Μαλάκα σήμερα, καταλαβαίνετε τι παίζει να γίνει, έτσι. Οπότε σας παρακαλώ μην το κάνετε. Αν το κάνεις θα σε βλάκας, δηλαδή θες να είσαι σαν και εμένα. Αλήθεια τώρα. Λοιπόν, επειδή αυτά δεν είναι τα ρούχα μου και είναι του πατέρα μου και κοστίζουν πολλά λεφτά, πάω να αλλάξω και έρχομαι να βάλω φωτιά στο στόμα μου. Παναγιώτη! Ακούς, θα κάνω κάτι μαλακίες τώρα με φωτιές για ένα βίντεο. Αν με ακούσει να τσιρίζω για κάτι, άλλα βοήθα με. Ωραία, δεν κάνεις μαλάκα που χαλάς τον τύπο μου για σένα. Καλά, τέλος πάντων, αν νοιαστείς ρε μαλάκα, εγώ έχω να κουβάμε νερό εδώ. Θα το βάλεις στον κόλλο σου. Εντάξει. Δεν Λοιπόν, όπως βλέπετε τώρα άλλαξα και τα ρούχα μου και τώρα ήρθε η στιγμή να σας πω τι θα κάνουμε. Έχετε δει πολλές φορές νομίζω κάτι τυπάδες να βάζουν ένα υγρό στο στόμα τους, να παίρνουν φωτιά και να φυσάνε και να βγαίνει φωτιά. Και ναι, όπως ξέρετε είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους από αυτό, έχουν καεί ολόκληροι από αυτό. Σήμερα λοιπόν θα το κάνουμε κι εμείς. Αλλά εντάξει, θα το κάνουμε με ένα πιο safe τρόπο. Αλλά εσείς δεν θέλω να το κάνετε με τίποτα. Το καταλαβαίνετε ότι είμαι πολύ ηλίθιος αυτή τη στιγμή. Κάνω μεγάλη μαλακία. Αλλά όπως και να έχει θέλω να βάλω φωτιά. Λοιπόν, για αυτό το πείραμα τι θα χρειαστούμε? Θα χρειαστούμε αλεύρι καλαμποκιού και φωτιά. Αυτά. Δεν έχει κάτι άλλο. Οπότε λέω να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα βάλω αυτή τη μαλακία τώρα μην ανάψει κάνα μαλλί φωτιά και μετά τρέχουμε να σωθούμε. Και θα βάλω και τα γυαλιά μου γιατί δεν θέλω να καούν ούτε τα μάτια μου.
Και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, εδώ μέσα έχω το αλεύρι, θα το βάλω σε ένα ποτήρι, θα το βάλω στο στόμα μου, θα ανάψω μια φωτιά και θα φυσήξω προς τη φωτιά, ώστε αυτή η σκόνη που θα δημιουργηθεί θα φτιάξει μια μεγάλη μπάλα φωτιάς. Οπότε για να δούμε αν θα γίνει. Εν τω μεταξύ ήταν να μην κάνουμε αυτό το βίντεο έτσι ξαφνικά επειδή δεν είχαμε ρεύμα. Λέω δεν γαμιέται, πάω να πεθάνω. Λοιπόν, ξεκινάμε. Παναγία μου. Destruction. Μαλάκες, μα την Παναγία κατά πια πάρα πολύ αλεύρι. Μην το κάνετε, εγώ πήγα να πεθάνω, δεν είχα νερό. Δεν είχα να πάω να πιω νερό, θα πέθαινα μαλάκες. Οπότε σας παρακαλώ μην το κάνετε. Πάμε να το προσπαθήσουμε άλλη μια. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε καλή επιτυχία. Ωχ Θεέ, ωχ Θεέ, ωχ Παναγία μου, ωχ Παναγία. Και θα σου πουλήσει τρέλα και θα σου πέρα να πλακωθούμε στο ξύλο και τις μαλακίες. Βρε άντε γαμίσου θα το πεις, έλα εδώ πουτανάκι. Λοιπόν, θα πας, θα το βρεις, αν το κάνεις τόση ώρα αυτό όσο κάνω εγώ, ας το πηγάμισεις. Αλλά το πιάνεις και το λες, έλα εδώ βρε μπουρδελάκι. Έτσι είναι αυτά ρε φίλε, έτσι είναι αυτά. Να σας πω μια ιστορία. Τις προάλλες ήμουνα με μια γκόμενα και την έχω στο κρεβάτι και μου λέει Γιώργο, άναψέ μου το κορμί. Και εγώ είμαι σε φάση πουτάνα, σε γάμιζα. Λοιπόν, το ξέρω ότι σας έχω πρίξει και ναι, η αλήθεια είναι ότι γαμάει, αλλά σας παρακαλώ μην το κάνετε στο σπίτι σας, γιατί ήδη μία πήρα κατάπια το αλεύρι και μετά μου κάθισε στο λαιμό και επίσης είναι φωτιά, οπότε μπορεί να γίνει της πουτάνας. Τι έγινε ρε μαλάκες? Ποιος είναι ο μπαμπάς σας? Ποιος είναι ο μπαμπάς σας? Ναι μαλάκα, χοντρέ και χοντρέ όλη την ώρα. Το κάνεις εσύ αυτό? Μην το κάνεις, σε παρακαλώ. Αλλά δεν το κάνεις, κατάλαβες? Εγώ το κάνω. Μαλάκα, στο μεταξύ με τόσο αλεύρι που έχω φάει θα πάω να χέσω κέικ. Ευτυχώς δεν έβαλα φωτιά ούτε στον εαυτό μου ούτε στο σπίτι μου. Και ξαναλέω φυσικά να μην το κάνετε με τίποτα. Τώρα γύρισε το ρεύμα, οπότε μπορώ να πάω να κάνω το μοντάζ αφού άνοιξε και ο υπολογιστής και το κινητό μου. Οπότε ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ και άμα σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα comment κάτω να μου πείτε τη γνώμη σας φυσικά. Να κάνετε μια εγγραφή κάτω στο κανάλι μου αν θέλετε να συνεχίσω αυτά τα βίντεο. Και φυσικά να το κάνετε ένα share, να το δουν και οι φίλοι σας, αλλά πείτε τους να το κάνουν και αυτούς. Μην κάνουν μαλακία, μην κάνετε μαλακίες γενικά. Βλέπετε ότι τα κάνω εγώ μαλακίες. Αλλά εγώ ξέρω πώς να μην κάνω τη μαλακία. Εσείς μαλακίες τα κάνετε μέσα στα σπίτια σας και μετά βάζετε φωτιές. Μην το κάνετε. Μην. Αυτό. Τέλος. Όχι. Τέλος πάντων να έχετε μια όμορφη μέρα, να χαμογελάτε και γεια σας και να μην το κάνετε. Bye. Στο τέτοιο είναι. Πώς να μην ενθουσιάζεσαι όταν τελειώνεις ένα βίντεο. RIP.